Γεια σας παιδιά, Famous εδώ και σήμερα είμαι στο δεύτερο κανάλι και σήμερα θα παίξουμε parkour με τον Κον στο δεύτερο μου κανάλι. Αυτό το parkour ήθελα ο Κον να το παίξουμε πάλι, το είχαμε παίξει και στο πρώτο του βίντεο, νομίζω ή δεύτερο. Ναι, κάπου στα πρώτα μου. Εντελώς τυχαία το βρήκαμε. Άλλαξε και tablet, γι' αυτό δεν έχω τον κόσμο. Ναι, και εγώ πήρα αγορασμένο Minecraft. Τώρα θα βγαίνουν λίγο πιο συχνά βίντεο στο αυτό. Ωραία, εγώ είμαι πολύ καλό σε αυτό το parkour. Βάζεις το helmet για να ξεκινήσεις. Εγώ το έβαλα. Πέθανα. Δείξε να βάλω το. Εμένα με έβγαλε εδώ στο Nether κάπου κοντά. Φέρε. Για πάτα start. Για που γεμίσει το start εδώ πέρα με το Αλλιώς και τα θυμάμαι αυτά τα parkour. Που ρίχναμε τα παιδιά. Τίποτα. Πού να τα ρίχναμε. Ήταν νομίζω 9 και Ραφαέλ. King of Games. Πάω. Έλα ρε φίλε. Σαββά, εσύ πήγαινε εδώ στο μπαλκονάκι και πάτα το κουμπί. Άμα καταφέρνω εκεί. Πλάκα να θα καταφέρω. Θα πάω. Πάτα το κουμπί. Το ποτό για μένα ρε. Τι! Έλα! Έφτασα. Όχι! Χαμηλώνω. Πάτα το κουμπί. Έπεσα. Ωραία Κώστα. Πάτα το κουμπί. Γιατί εσένα σου ανεβαίνει το time και εμένα όχι. Γιατί δεν έχεις πάει στη χρυσή την πλάκα. Ποια χρυσή πλάκα ρε φίλε. Από δίπλα σου. Αχ, τώρα ξεκινάει ο χρόνος. Ναι, καλά, εντάξει, σιγά. Εγώ δεν παίζω για χρόνο. Στόχος μας είναι να τερματίσουμε όλα τα dimensions, γιατί είναι parkour με dimensions. Εντάξει, εσύ τον έχεις για σένα και εγώ για μένα, απλώς. Αν φτάσει κάποιος πάνω. Έλα! Θα έπεφτα. Άνοιξε το πάλι. Δεν μπορώ. Εντάξει, πάω εγώ. Είμαι κοντά. Τώρα δεν είναι και τόσο καλό στο parkour. Εγώ είμαι. Γιατί μου κλείνεις την πόρτα σαν μόρφη. Έχει... Guys, το extra κανάλι μου έχει πάρει περισσότερα like από ένα βίντεο παρά στο κανάλι μου. Γιατί αυτό το καλύτερο βίντεο ήταν αυτό που χάκαραν το back με κάπου κοντά 40 like, όχι 20 like, κάτι, 20 κάτι. Και ανέβηκα με αυτό, έγραφε στο extra κανάλι, αλλά σαν δεν θα γίγραφες και θα έκανα περισσότερα βίντεο. Έλα ρε φίλε, πώς πέθανες? Δεν πέθανε, να βάλω το helmet. Άρα πέθανες, το helmet είναι ότι πεθαίνεις αν το βάλω. Έλα ρε. Σορόμπ. Άμα θέλετε να σταματήσω το βίντεο, κάντε like. Πλάκα. Αν θέλετε να κάνω κάθε μέρα βίντεο, κάντε subscribe. Αν θέλετε να κάνω κάθε 2 εβδομάδες ή όποτε μπορείτε και πάλι, κάντε τα όλα. Θα βάλω εδώ στο μπαλκονάκι. Προσπαθώ. Ήρθα. Κάτσε στο κατάω. Έλα. Τον έριξα. Όχι. Έριξε κάτι. Προσπαθώ να στο κρατάω. Πάντα έτσι με ομάδες το κάναμε εμείς αυτό. Και μόνο εμείς, όχι όλοι το περάσαμε. Παλιά το περάσαμε όλοι. Έτσι βάζει το χιάλμα. Μόνο εγώ. Όχι, δεν το περάσαμε νομίζω. Εγώ το πέρασα. Εγώ δεν είχα περάσει, είχα από τότε ταλέντα. Τι? Μόνο εσύ. Και εσύ? Δεν πήγαμε στο άλλο dimension. Α, ναι. Το τερματίσαμε αφού. Α, ναι ρε. Καλά, στο άλλο dimension όταν τον νικάς απλά πας με creative, δεν ξέρω καν.
ή αλλιώς κάτι πατάς. Έλα ρε! Για λίγο! Κι εγώ πριν για λίγο. Χτύπησα στη σκεπή από πάνω και έπεσα. Έλα! Όχι. Μπορώ να σε βαρέσω. Για να δω. Στο μπαλκονάκι. Μη με βαρέσεις. Όχι. Ρε φίλε. Τώρα σε αυτό το παρκούρ γινόμαστε αντίπαλοι ή είμαστε ομάδες. Team. Έπεσα! Αυτό το parkour έχει ένα δύσκολο. Ότι πρέπει να πας με timing σε αυτά τα ξύλια. Όχι και με timing. Μου κόλλησε. Το time άμα εγώ δεν το κοιτάω καν το time bro. Όχι το time. Ανέβηκα στο ξύλο και με έριξε το ξύλο. Για Όταν φτιαχνόταν το ξύλο με έριξε. Παιδιά, όταν πάρω PC θα κάνω μια παρέα. Όποιος θέλει μπορεί να μπει, θα κάνει ένα βίντεο. Απλά πρέπει να έχει αγορασμένο Minecraft από PC, να ξέρει να παίζει καλά Minecraft, να είναι γενικά ώρες να ξέρει να... Μπορείς... Να είναι από πάνω από 5 χρονών, ναι. Όχι πάνω από 5, πάνω από 19. Πάνω από 8. Πάνω από 9. Πάνω από 9. Άρα εμείς είμαστε 11. Άρα δεν είναι πάνω από 10. Ωραία, παιδιά, μετά από πάρα πολύ ώρα το περάσαμε. Ωραία. What? Γιατί έπεσα. Όχι. Έλα, δεν έχω εγώ τέλος. Χάσαμε τις 2. Τώρα πάλι από την αρχή. Ωραία, δεν πειράζει. Τουλάχιστον το πήγαμε αρκετά. Τουλάχιστον το πήγαμε αρκετά καλά. Αρκετά χάλια. Να λες, κονίλο. Με έριξε. Εσύ φταίς παλιό κονίλο. Εγώ σου το ξέρω. Επειδή είσαι κονίλο, γι' αυτό φταίς. Κώστα, επειδή δεν μπορούμε να περάσουμε αυτό το Dimension, πάμε σε άλλο Dimension στο Nether. Μπορείς, αλλά σε μισή ώρα. Και το βίντεο μου δεν είναι μισή ώρα, θα είναι σε το πολύ 20 λεπτά. Βασικά όχι, άστο. Δώστε μας Όχι. ένα δευτερόλεπτο. Τελικά, παιδιά, φτάσαμε πάλι εδώ, δεν αλλάξαμε Dimension, αλλά δεν πειράζει να κάνουμε λίγο parkour. Ναι. Σε αυτό. Και μετά η επόμενη είναι το Nether. Το End δεν θα προλάβουμε, μπορεί να κάνουμε part 2. Σκεφτώ. Πού πήγες? Κάτω από την πέτρα. Τι είχε? Πού σε πάει? Εδώ. Στην αρχή? Σε πάει σε άλλο μέρος. Σε λάβα μπρούμε. Α, πάμε στο End! Guys, βρήκαμε το Dimension για το End. Άμα το νικούσαμε θα πηγαίναμε όμως στο Nether. Έλα! Ναι ρε φίλε! Είναι το End. Σίγουρα είναι το End. Γεια. Ποιανού είναι? Είναι εκεί πέρα που ήμασταν πριν. Εδώ. Γιατί μας ξαναπήγε εδώ, μπρο? Δεν ξέρω. Σαν κοροϊδία λίγο δεν είναι? Ξέρω γιατί. Αυτό πρέπει να κάνουμε, Σάβα. Εγώ περνάω από εδώ από το δέντρο. Το parkour, κάτσε. Σκυμμένος θα το περάσω. Μην πέσω από τα δέντρα από εδώ. Κάτσε. Έλα ρε φίλε, μπορώ να σπάσω φύλλο. Έσπασα φύλλο. Έσπασα το φύλλο, guys, έκλεψα. Σάβα. Τι? Έλα εδώ. Να το περάσουμε δίκη, έλα. Τι? Δεν έκανα Έλα κάτι. σε μένα, έσπασε το φύλλο. Και δεν πάμε καν από εκεί. Από εδώ πάμε. Από εδώ κάτω. Ανεβαίνει. Με φέρνει σε Ξέρουμε μένα. το περνάω. Ξέρουμε το περνάω. Φέρε σε μένα. Πήγαινε σε σένα. Είναι κλεψιά γιατί μου είπες εσύ να πάω στην αρχή.
Βάλε στο πρώτο εμένα. Στη λάβα έπρεπε να με κάνεις. Εδώ είμαι εγώ. Γιατί πήγες στη λάβα? Εσύ με έκανες στη λάβα. Στο πρώτο βάζεις εμένα. Πήγαινε πιο πέρα μας. Ευτυχώς, ναι, και τώρα τι κάνουμε? Πατάμε και μας πάει πάλι από την αρχή. Ναι, ωραία, τέλεια. Όχι, δεν πάμε. Πάμε πίσω και μετά πάμε πάλι εδώ και μετά πάμε πάλι πίσω. Ωραία. Πρέπει να πάμε σε αυτό το κολονάκι εδώ. Μπες. Πώς? Δεν με βάζει. Το σπάω, το κάνω. Προχώρα, να προχωρήσω. Προχώρα μέσα σε αυτό. Ωραία, που είμαστε τώρα και... Πάμε εδώ πέρα σε αυτή την κολόνα. Και πάμε στην πέτρα εκείνη, στο βράχο. Ανεβαίνουμε στο δέντρο. Ωπα ρε, όντως τώρα μετά θα πάμε στο Nether, στο Dimension του... Nether, δεν έπρεπε να το πω. Και τώρα άντε πάλι. Έτσι είναι αυτό το παρκούρ. Εσύ φταίς. Που δεν το κάναμε με κλεψιά. Εγώ δεν είμαι κλεψιά. Εγώ πήγα πιο γρήγορα από σένα όμως. Εσύ το ξέρεις, γιατί εσύ το είχες και σε κόσμο. Εγώ δεν το είχα ποτέ σε κόσμο. Τώρα ο κόσμος δικός του είναι, guys. Δικό να το ξέρει. Σάβα, το πέρασα. Έσπασες φίλο. Όχι. Γι' αυτό είναι σπασμένα ένα φίλο. Ένα μόνο. Κι εγώ Αλλά ένα. το πέρασα από εκεί, κατά λάθος το σπάσα. Κατά λάθος. Ωραία. Κι εγώ το έκανα. Wow. Wow. Το έκανε για να περάσει εσύ. Θα περνούσα ούτως ή άλλως. Α, με τους κάκτους. Το ξέρω αυτό. Το θυμάμαι που το νίκησα πανεύκολα. Πιο γρήγορα από όλους σας. Τέλος πάντων. Εδώ στα bones. Έλα. Και τώρα το κάνουμε... Πέφτουμε κάτω σε νερό και... Κάνουμε παρκούρ εδώ κοντά σε λάβα. Πάλι λάβα. Πάλι λάβα ρε παιδιά. Πάλι λάβα. Έλα, ναι ρε φίλε, τον ήξα. Πού είσαι Κώστα? Δεν έκλεψε όντως. Δες που είμαι. Προσπαθώ να το κάνω. Δεν λέω ότι έκλεψες. Όχι, το λέω. Ναι ρε φίλε, τον ήξα. Τώρα, Κώστα τώρα με ανεβάζει. Δες, σαν το σανσέρ. Α, τώρα έχω κι άλλη λάβα να περάσω. Τόσο κάτω είσαι ακόμα. Ναι ρε φίλε, δες που είμαι εγώ. Περίμενε όμως λίγο. Εγώ είμαι στα όρς. Εντάξει, περιμένω να πάω λίγο στο... Ρε Κώστα, σιγά. Το δύσκολο παρκούρ. Μου κολλάει. Τρέχα απλώς και πήδα. Δεν τρέχω, αλλά μου βγαίνει το τρέξιμο. Κάνε teleport σε μένα στο πρώτο πάνω στο δεύτερο. Ωραία και... ναι, το έκανα. Ήρθες απλά... Κάπως, δεν ξέρω πώς ήρθες. Τόσο γρήγορα το έκανες. Πώς γίνεται αυτό? Ωραία, πάμε εδώ, μετά πάμε... Εδώ και άλλο timer. Α, όχι, αυτό δεν είναι timer, αυτό είναι checkpoint. Wow, και άλλο parkour με κάκτους, το αγαπημένο σου. Αου. Τώρα πώς περνιέται αυτό? Α, να, εδώ πας στους κάκτους. Έλα. Είμαι καλό σε parkour που χάνεις damage. Κώστα, θα με ρίξεις. Έλα φίλε, έλα ρε φίλε. Πώς περνιέται αυτό? Κάπως δεν ξέρω. Μη ρωτάς εμένα. Δικιά σου ιδέα έκανα αυτό το βίντεο. Εντάξει, ναι, τώρα εδώ πώς φεύγω. Τώρα που πάω όμως? Από εδώ που πήγα. Πες μου. Δεν φτάνω στα δέντρα. Ωραία, μάλλον πρέπει να κάνουμε parkour κάπου αλλού. Κάπου αλλού. Πρέπει να φτάσεις στα Emerald. Απ' τα Emerald πάμε. Ναι, στα Emerald πρέπει να πας. Α, οκ. Νομίζω ότι έπρεπε αλλού. Είχα φτάσει στα Emerald, αλλά έφυγα. Λέω τι να κάνουμε. Στα Emerald.
Πρέπει να ετοιμάσω το δικό μου βίντεο. Έλα! Τουλάχιστον σήμερα να νικήσουμε 1-2 dimensions και να το συνεχίσουμε σε σειρά αυτό. 1-2. Τι? Θα περάσει πάρα πολύ ωραία. Έστω και το 1, σε κάθε part από 1. Παιδιά, συμφωνείτε? Το πέρασα. Έφτασα στα Emeralds. Θα έπεφτα στη λάβα. Ναι, νίκησα. Τώρα αυτό εδώ τι είναι? Με πετάει για να πάω ψηλά. Τέλεια. Κώστα, από ό,τι βλέπουμε εγώ θα νικήσω. Σε δικό σου κόσμο. Εγώ δεν είμαι καλός στο χάνεις μόνο. Εγώ είμαι full καλός όμως. Να, εγώ το πέρασα. Με περιμένεις εκεί που είσαι. Δεν θα κάνεις teleport. Εγώ δεν θα κάνω. Σαν το βίντεο σου. Τέλος πάντων. Στο βίντεο σου έκανες 2-3 teleport σε μένα και τον 9. Ή άμα δεν ήταν ο 9 ο Kid. Το 9 έκανε. Ο 9 νομίζω δεν ήταν τότε. Ή ήταν ή δεν ήταν. Νομίζω 9. Πού έχασες? Στη λάβα? Στα Emerald. Στα Emerald δεν μπορείς να περάσεις ρε φίλε. Πήγα κατευθείαν επειδή... Νόμιζες ότι ήσουν καλός, αλλά δεν είσαι. Τι έκανες με... Εγώ. Δεν έκανα. Έκανες teleport, ήμουνα πιο πάνω. Πώς. Εσύ έκανες. Δεν έκανα τίποτα. Γιατί ήρθα εδώ. Μάλλον έχασα. Ρε Κώστα, νομίζω με έκανες teleport εδώ. Επειδή εσύ δεν μπορείς, πρέπει να μην μπορούμε κι εμείς. Εγώ δεν σου έκανα χάστη. Καλά, εντάξει. Εντάξει, εγώ τουλάχιστον θα το περάσω πάλι. Εύκολο είναι σε parkour που χάνεις damage. Με τις 2 προσπάθειες το πέρασα. Άντε ρε, κόκκινη μούρη μπροστά μου μπήκες. Εσύ είσαι κόκκινη. Και εσύ, αλλά εσύ είσαι κόκκινη μούρη μες στα μάτια μου. Λες και κοκκίνησα τα μάτια μου. Το βίντεο θα είναι κάπου 30 λεπτό. Έλα. Παπ. Nice. Τι! Κοπάνεις απάνω. Γιατί! Δεν πας στην πέτρα, πας στα Emeralds. Το ξέρω, με κοπάνεις επάνω. Καλά σου κάνει. Αλλιώς τώρα δεν το είχα περάσει. Ρε φίλε, 3 προσπάθειες είναι πάρα πολύ για μένα. Πάρα. Καλά μου πεις εσύ που έκανες 50 προσπάθειες. Εγώ τώρα πετάω. Έλα ρε, τι μας είπες, λες και δεν το πέρασα εγώ. Και που κοπανάς, το είδες? Ναι. Εγώ δεν το είδα πριν. Κοπάνισα 2 φορές αυτή την πέτρα. Εγώ μία, τώρα. Εγώ έχω πάει Ναι, αλλά δεν με σε άλλο πήρε. μέρος. Πώς, με teleport? Όχι. Α, εκεί πήγες. Σιγά. Όχι, γιατί εσύ με έριξες μία φορά που μπήκες μπροστά με τα κόκκινα και μετά δεν μπορούσα να περάσω. Την κόκκινη μούρη. Και εγώ και εσύ είσαι κόκκινη μάπα. Ναι, αλλά εσύ μπροστά μου. Hop. Από τότε δεν είμαστε πολύ καλύτεροι στο παρκούρ. Τότε ήμασταν. Τώρα. Εγώ ήμασταν από τότε. Είμαστε από τότε τώρα. Εγώ θα το περάσω εδώ. Να, σιγά τη λάβα την περνάω κάθε φορά. Ναι, το πέρασα. Εδώ πετάω. Wow. Πετάω. Wow, σιγά. Απλά λίγο με το πέταγμα κάποιες φορές σου σπάει τα νεύρα. Και εγώ πήγα στο mushroom. Πώς το κάνεις ρε, τελεπορτάκια. Τι λες τώρα? Καλά και κάνω ρε. Έλα ναι, το πέρασα τέλεια. Στο mushroom, εγώ ήμουνα πριν εκεί, σιγά. Ξέρεις που είναι το mushroom? Ναι, εκεί που είσαι εσύ, σιγά. Όχι, δεν είμαι τώρα εκεί. Έπεσα. Εκεί πάνω είναι το mushroom, το ξέρω. Και... Λίγο πιο πέρα. Ναι, έφτασε εκεί. Λάσπης. Έφτασε κοντά εκεί και έπεσα. Λίγο παραπίσω από το mushroom έπεσα ρε φίλε. Σε εκείνο εκεί το μπλε τα πράγματα. Λίγο παραπίσω σου είπα.
Και ξαναπήγα στο mushroom. Με teleport. Τι λες? Πώς γίνεται να πέσει και να ξαναπάς? Δεν έπεσα. Σε είδα που ήσουν κάτω και κάπως ανέβηκε στο mushroom. Κοίτα. Τι κάνουμε? Πάμε εδώ. Πάμε εδώ. Ανεβαίνουμε εκεί και κάνουμε parkour. Και μετά πάμε σε μια θάλασσα. Σε μια παραλία σε όλη την Ελλάδα. Και μετά βρίσκουμε αυτό το πράγμα και ανεβαίνουμε. Κοίτα. Εντάξει. Κοντά εκεί σου είπα. Μόνο αυτό εδώ πέρα το parkour που πέρασα, δες. Εδώ που στα σκαλιά. Μόνο αυτό εδώ πέρασα με τις λάμπες. Ναι, ωραία. Τέλεια. Ναι, εγώ έπεσα. Έπεσα κάτω στη θάλασσα, ωραία, στην παραλία που είπες. Και το βρίσκουμε αυτό μέχρι να πεθάνουμε από ανάς. Δεν πεθάνουμε από ανάς. Το βρήκα. Σχεδόν πεθάνω. Ναι, ρε φίλε. Εντάξει, ανέβηκα. Να, σιγά, κι εγώ έφτασα στο mushroom. Πριν έφτασα στην παραλία, αλλά όχι στο mushroom. Όχι σε παραλία, ρε. Σε νερό, πώς... Ναι, τέλος πάντων, ξέρω. Αφού πήγα, τώρα έφτασα στο mushroom. Μετά από το mushroom ξέχασα τι κάνω. Τι κάνουμε στο mushroom? Περνάμε τη λάβα. Όχι. Γιατί είχε ένα parkour με λάβα. Πάμε στο χρυσό. Ωραία φίλε, πρέπει να πάω στο χρυσό. Να ήταν εδώ ο Πάνες. Στο χρυσό δεν μπορείς να ανεβείς πιο ψηλά από αυτά εδώ. Αυτά εδώ Κάνεις parkour. έχει γύρω parkour. Ναι, αυτό. Έλα. Πάμε. Κολοφαλός. Εγώ. Ναι. Γιατί μου κολλάει τόσο? Εμένα όχι. Και λες ότι Ενώ... είσαι και καλύτερο τάμπλετ από μένα. Όχι ότι κολλάει. Ότι είναι σαν να έχω από κάτω. Πάω λίγο αργά. Δεν με αφήνει να τρέχω για κάποιο λόγο σε αυτό το parkour. Ναι, εμένα με αφήνει. Για πολλή ώρα. Απλά δικαιολογήσεις, μπρο. Δεν δικαιολογώ. Οκ. Πήγα κι εγώ στη θάλασσα, τρέχω. Βίντεο είναι. Τι γελάς ρε μισή ώρα. Να δες. Χάνω ζωή επειδή... Χάνω ζωή. Πάμε γρήγορα. Πριν πήγα και το πέρασα και με είδες. Και άμα δεν με πιστεύεις, δες το και στο βίντεο μου. Σε πιστεύω, ρε. Δεν περνιέται. Δες λίγο. Εγώ πώς το πέρασα? Καλύτερο είναι το να μην το περάσω από το να πεθάνω. Έλα, κάνουμε teleport. Όχι, δεν κλέβω. Δεν είμαι κλέφτης. Ρε φίλε, δεν περνιέται. Δεν μπορείς να περάσεις από εδώ κάτω. Μπορείς. Δεν μπορείς. Δεν χωράς ένα μπλοκ ο άνθρωπος. Χωράς. Ο άνθρωπος δεν χωράει. Ο άνθρωπος είναι δύο μπλοκ. Άμα κολυμπάς. Κολυμπούσε. Γρήγορα. Τώρα έτσι. Τώρα πες το ρε φίλε. Έτσι πες το μου. Να, το πέρασα. Και πριν το πέρασα έτσι. Αλλά νομίζω ότι δεν γίνεται έτσι τώρα. Ωραία. Πρέπει να κάνω parkour στο gold. Αλήθεια τώρα. Και θα πάω... Πάνες. Έλα να με το μαζέψεις. Τώρα άμα ήταν ο Πάνες το parkour θα περνιόταν εύκολα. Γιατί απλά θα έσπαζε το gold. Ωραία. Εγώ έφτασα στο δέντρο mushroom. Τέλεια. Εγώ εκεί θέλω να πάω μια ώρα. Και τώρα πώς ανεβαίνω στο άλλο mushroom, κανένας δεν ξέρει. Κανένας δεν ξέρει.
κάνεις ρε? Ναι, τώρα, ωραία, τώρα πώς ανεβαίνουμε? Πρέπει να κάνουμε. Α, παρκούρ, τέλεια, φύγε άκρη όμως. Γιατί βλέπω τα μούτρα σου και όχι το... Ναι, το πέρασα. Ναι, τώρα τι θα κάνεις? Τώρα θα σπάσω κανένα μπλοκ. Πάω παρκούρ γύρω-γύρω. Ωραία, τώρα πώς περανιέται αυτό? Κόλλησα. Μην το σπάς. Εντάξει. Δεν μπορούμε να μπούμε. Εντάξει, μωρέ. Να το σπάσω να μπούμε. Δεν πειράζει, τουλάχιστον να τελειώσει το βίντεο. Εντάξει. Παιδιά, άλλα 2 λεπτάκια θα περιμένετε. 2 λεπτάκια, 32 λεπτά θα είναι το βίντεο. Τέλος πάντων. Ωραία, τώρα πας μέσα από εδώ από τη θάλασσα, Κώστα. Να, μπήκαμε στη θάλασσα, εδώ έχει και λάβα. Πεθαίνω. Έλα, μην πεθάνω. Ωραία, δεν πέθανα. Τώρα έχω και μπλοκ από πάνω μου, είναι το κακό. Έλα. Πάλι δεν θα πεθάνω. Έλα. Ωραία, δεν θα πεθάνω, δεν πέθανα. Ωραία, τέλεια, το πέρασα. Τι κάνουμε με το μοχλό? Τι έκανα με το μοχλό? Α, άμα πας εδώ κάτω που πέρασα εγώ, ο μοχλός ανοίγει νομίζω το άλλο. Τα ξύλα. Στο νερό έμεινα. Όχι ρε. Α, μπρ, το τι ανοίγει που έκανα. Μόνο με σπάσιμο κάγκελον γίνεται. Θα σπάσω κι εγώ ένα. Απλώς μπρο. Απλώς ρε μπρο. Απλώς ξέφυγε το νερό και τα έκανα obsidian. Ποια? Τα πράγματα. Τα μπιλάβω. Πέρασα! Τέλεια! Παιδιά, λίγο κλέψαμε, αλλά πρέπει να τελειώνει το βίντεο. Στο επόμενο animation δεν θα κλέψουμε καθόλου. Στο άλλο βίντεο. Άμα ξανακάνουμε βίντεο εδώ. Θες να ξανακάνουμε? Ναι. Γιατί να θέλω να κάνω. Ω! Slime! Τέλεια! Κάνω parkour, πηδάω στα slime και μετά... Κατάλαβες. Το χώρο πηδάμε. Ωραία. Παπ! Εσύ πώς μπήκες εδώ? Με το νερό, εκεί που είχε κάτι κάγει. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Bye bye! Όχι, bye bye!